Για 3 χρόνια στα μέσα του 18ου αιώνα οι κάτοικοι του Ζεβοντάν στη Γαλλία ζούσαν με τρόμο. Ένα άγνωστο αρπακτικό χτύπησε με βία αποτελεσματικότητα, σκότωσε αγρότες, βοσκούς και ταξιδιώτες, αφήνοντας το πέρασμά τους σχισμένα και άψυχα σώματα. Υπήρχαν ψίθυροι ότι το αρπακτικό ήταν ένα λυκοειδές πλάσμα σε αντίθεση με οτιδήποτε που κάποιος είχε δει ποτέ. Οι κοινότητες σε όλη τη Γαλλική ύπαιθρο ζούσαν με φόβο. Οι γονείς κρατούσαν τα παιδιά μέσα και οι κάτοικοι είχαν τα όπλα έτοιμα. Ο βασιλιάς της Γαλλίας διέταξε να αναγνωριστεί και να σκοτωθεί το θηρίο. Στρατιώτες στάλθηκαν. Οι ομάδες κυνηγών έψαχναν την ύπαιθρο. Για χρόνια το κτήνος τους απέφευγε όλους. Σε διάστημα μόλις 3 ετών, οι εκθέσεις εκτιμούν ότι το μυστηριώδες πλάσμα επιτέθηκε σε πάνω από 200 άτομα, σκοτώνοντας πάνω από 100. Το κτήνος του Ζεβοντάν, όπως έγινε γνωστό το πλάσμα, είναι μια από τις πιο καλά τεκμηριωμένες περιπτώσεις κρυπτιδίων στην ιστορία. Ξέρουμε ότι το κτήνος ήταν πραγματικό, ξέρουμε ότι σκότωσε πολλούς ανθρώπους, έχουμε ακόμα και το υποτιθέμενο πτώμα του, αλλά μετά από όλο τον φόβο και την καταστροφή που άφησε στο απόϊχό του, ένα ερώτημα παραμένει. Τι ήταν το κτήνος του Ζεβοντάν? Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Είναι το καλοκαίρι του 1764 στην αγροτική Ζεβοντάν στη Νότια Γαλλία. Ο καιρός είναι ζεστός και ξηρός, τυπικός για την εποχή, αλλά παράξενα πράγματα αρχίζουν να συμβαίνουν στη ζέστη. Τα ζώα αρχίζουν να εξαφανίζονται από το πουθενά. Και μετά τις 30 Ιουνίου το πρώτο ανθρώπινο θύμα έγινε στόχος. Η 14χρονη Ζαν Μπουλέ σκοτώθηκε από αυτό που θα γινόταν γνωστός ως το άγριο βίαιο θηρίο. Τον Αύγουστο ένα 15χρονο κορίτσι και ένα 16χρονο αγόρι πέθαναν από παρόμοιες επιθέσεις ενώ εργάζονταν στα χωράφια. 4 ακόμη θάνατοι ακολούθησαν το Σεπτέμβριο, συμπεριλαμβανομένης μια 36χρονης γυναίκας που σκοτώθηκε στη πόρτα της. Μερικά από τα πτώματα βρέθηκαν ακροτηριασμένα με ξεριζωμένους λαιμούς ή ξεριζωμένα πρόσωπα. Τα περισσότερα από τα θύματα ήταν γυναίκες και παιδιά, αλλά κανείς δεν ήταν ασφαλής. Οι φήμες άρχισαν να κυκλοφορούν, αλλά κανείς δεν είχε ιδέα ποιος ή τι ήταν ο δολοφόνος. Μέχρι τον Οκτώβριο ο Γαλλικός στρατός και η αστυνομία αναφέρθηκαν στο πλάσμα ως ένα τέρας. Οι επιζώντες περιέγραψαν το αρπακτικό ως ένα θηρίο που πλησίαζε με αγριότητα και μυστικότητα. Ίσως ένα από τα πιο τρομακτικά και ενιγματικά στοιχεία ήταν ένα αποσυντηθεμένο κρανίο που βρισκόταν σχισμένο σε απόσταση από τα υπόλοιπα λείψανα. Η φήμη του πλάσματος αυξήθηκε και ο πανικός άρχισε να επικρατεί. Το θηρίο φαινόταν να στοχεύει τους ανθρώπους χωρίς φόβο. Συχνά έκανε επίθεση στο φως της ημέρας καθώς φρόντιζαν τα ζώα. Ενώ οι περιγραφές από αυτόπτες μάρτυρες διαφέρουν, εμφανίστηκε ένα μοτίβο. Το πλάσμα ήταν μεγαλύτερο από λύκο και είχε μια λωρίδα στο πίσω μέρος της κόκκινης ή γκρίζας γούνας του. Είχε τεράστια κοφτερά δόντια και νύχια. Σε κάποιες αναφορές τα μάτια του έλαμπαν κόκκινα και μπορούσε να σταθεί στα πίσω πόδια του. Πολλοί αυτόπτες μάρτυρες πίστευαν ότι θα μπορούσε να ήταν σκύλι ή λύκη. Άλλες θεωρίες κυμαίνονται από μια τίγρη, ένα λιοντάρι, ένα πάνθυρα, ένα αγριογούρνο, μια αρκούδα ή μια ήενα. Ό,τι και να ήταν αναμφισβήτητα κάτι που τριγυρνούσε στο δάσος, κυνηγώντας τους πολίτες του Ζεβοντάν. Ένας λύκος δεν θα ήταν ασυνήθιστος. Υπάρχουν πολλές ιστορικές αναφορές για λύκους που επιτίθενται σε ανθρώπους στη Γαλλία. Αλλά φαίνεται ότι η συχνότητα και το εύρος των επιθέσεων ήταν ασυνήθιστο. Αυτό διευκόλυνε τις δυσιδαιμονίες και τις φήμες να στολίσουν το θηρίο. Κάποιοι είπαν ότι αντέχει σφαίρες, άλλοι ορκίστηκαν ότι εξαφανίζεται στον αέρα. Οι αφίσες για το τέρας ισχυρίζονταν ότι αποκεφαλίζει τα θύματά του και πίνει το αίμα τους. Αυτό το αποτύπωμα του θηρίου το δείχνει με 2 σειρές από αιχμηρά δόντια, όρθια αυτιά, ουρά γελάδας, γλώσσα που κρέμεται από το στόμα του και σώμα λιονταριού. Οι περισσότερες αφηγήσεις θεωρήθηκαν εξαιρετικά αξιόπιστες. Οι επιθέσεις έγιναν όταν η Γαλλία βασανιζόταν από πανικό λύκων. Ένας λυκάνθρωπος είχε προκαλέσει 43 θύματα τον Ιανουάριο του 1764, το ίδιο έτος που το θηρίο άρχισε τις επιθέσεις του. Το φθινόπωρο του 1764 η εφημερίδα Courrier d'Avignon άρχισε να δημοσιεύει ιστορίες για τις επιθέσεις.
Οι ιστορίες ήταν συγκλονιστικές, συγκρίνοντας το θηρίο με εξωτικά ζώα όπως η ήενα, το λιοντάρι και ένα γιγαντιαίο φίδι της Βόρειας Αφρικής. Ο συντάκτης Φρανσουά Μορένα ήθελε να πουλήσει εφημερίδες και οι βίαιες επιθέσεις ταιριάζουν τέλεια, έτσι τα μέσα παίρνουν γρήγορα τις ιστορίες των επιθέσεων. Στην αρχή οι κάτοικοι του χωριού κατηγορήθηκαν για την ατυχία τους. Οι κάτοικοι του Ζεβοντάν ακολουθούσαν ως επιτοπλίστων προτεσταντικές διδασκαλίες. Οι ξένοι πίστευαν ότι οι αγρότες είχαν κακή διάθεση για το καθολικισμό και τη μοναρχία. Ένας επίσκοπος ισχυρίστηκε ακόμη ότι το θηρίο ήταν μια εκδήλωση της οργής του Θεού. Αυτό σήμαινε επίσης ότι οποιαδήποτε στρατεύματα απασχολούνταν από το κλήρο ή το στέμα για να σκοτώσουν το θηρίο δεν προστάτευαν μόνο τους χωρικούς, αλλά παρακολουθούσαν επίσης τις ενέργειες των υποτιθέμενων αντιφρονούντων. Υπήρξαν επίσης κατηγορίες ότι η απάντηση σε επιθέσεις ήταν υπερβολική λόγω των λεγόμενων πρωτόγονων πεποιθήσεων και της αγροτικής δυσιδαιμονίας, ουσιαστικά ότι οι χωρικοί ήταν πολύ χαζοί και πολύ εύπιστοι για να το δουν ως οτιδήποτε άλλο εκτός από ένα τέρας. Τον Ιανουάριο του 1765 ο Μορένα δημοσίευσε ένα άρθρο που ανέφερε ότι οι επιθέσεις προέρχονται από ένα άγριο θηρίο αγνώστου τύπου που προέρχεται από ποιος ξέρει από πού. Διατήρησε τους ισχυρισμούς ότι το θηρίο έπινε το αίμα του θύματος και έτρωγε τη σάρκα του. Το άρθρο ανέφερε επίσης ότι οι κυνηγοί απογοητεύτηκαν από την ευελιξία και την πονηρία του θηρίου. Σε ένα άλλο άρθρο, ο Μορένα ισχυρίστηκε ότι οι σφαίρες δεν μπορούσαν να διαπεράσουν το δέρμα του θηρίου και η γούνα του είχε μια τρομακτική μυρωδιά. Ένα επόμενο άρθρο τόνισε την ικανότητά του να πηδάει απίστευτες αποστάσεις και την ικανότητά του να εξαφανίζεται και να επανεμφανίζεται ανα πάσα στιγμή. Μέχρι το Δεκέμβριο του 1765 η Courier είχε τυπώσει 98 άρθρα για το θηρίο. Πολλές ιστορίες πρόσθεσαν μυστηριώδη στοιχεία. Η είδηση χρησιμεύσε ως πρότυπο για το εθνικό και διεθνή τύπο. Δημοσιεύσεις έθαβαν τον Λουδοβίκο τον 15ο καταγγέλλοντάς τον για την ανικανότητα του στέματος να πιάσει τον δολοφόνο. Ο βασιλιάς Λουδοβίκος ντρεπόταν από την κάλυψη των μέσων ενημέρωσης που τον έκανε να φαίνεται σαν κυβερνήτης ανίκανος να προστατεύσει το λαό του. Έτσι το Φεβρουάριο του 1765 έστειλε 2 επαγγελματίες κυνηγούς λύκων να σκοτώσει το θηρίο. Αυτοί και τα 8 κυνηγόσκυλά τους έφτασαν στην περιοχή στις 17 Φεβρουαρίου. Μόλις μία μέρα αργότερα, μία επιστολή που στάλθηκε στον τύπο περιέγραψε μια υποτιθέμενη συνάντηση με το κτήνος του Ζεβοντάν. Οι κάτοικοι που ταξίδευαν σε μια απομακρυσμένη περιοχή με μια άμαξα που έλκονταν από άλογα δέχτηκαν επίθεση. Το θηρίο πήγε για τα άλογα πρώτα, στέκεται στα πίσω πόδια του και με ένα στόμα γεμάτο αφρό χρησιμοποιεί την ουρά του για να χτυπήσει έναν υπηρέτη στο πρόσωπο. Επέστρεψε στα 4 πριν πηδήξει μέσα από την άμαξα, σπάσει το γυαλί για να δραπετεύσει στο έδαφος. Άφησε μια φρικτή μυρωδιά στο πέρασμά της, τόσο βρώμικη που η άμαξα έπρεπε να καεί στο έδαφος. Το Μάρτιο η ιστορία πήρε διεθνή αναγνώριση αφού το London Magazine την επανέλαβε. Παράλληλα με πολλά άλλα άρθρα που δημοσιεύτηκαν διεθνώς, εμφανίστηκαν εικονογραφίες του μεγάλου θηρίου, οι οποίες έδειχναν το μεγάλο του μέγεθος και την άγρια εμφάνισή του. Από τις αρχικές επιθέσεις, οπλισμένοι ντόπιοι κυνηγούσαν ενεργά το πλάσμα στο δάσος της Λαγκόγκ από το Σεπτέμβριο του 1764, συμπεριλαμβανομένων μεγάλων κυνηγετικών ομάδων. Τουλάχιστον ένας ορεινός πεζός, ο Ζαν Μπατίστ Ντουχάμελ, συμμετείχε σε αυτές τις έρευνες. Η τοπική κατακραυγή τράβηξε την προσοχή της κυβέρνησης όταν οι επιθέσεις άρχισαν να εξαπλώνονται βορειοδυτικά. Μετά την επίθεση στην άμαξα φάνηκε ότι το κτήνος δεν επιτίθενται πλέον μόνο στους χωρικούς που δούλευαν μόνοι τους. Αυτό δεν βοήθησε τον εγωισμό του βασιλιά Λουδοβίκου. Προσφέρθηκε μια αμοιβή 6.000 λιβρών στον νικητή που θα σκότωνε το πλάσμα, ένα υψηλότερο ποσό από οποιοδήποτε τοπικό χρηματικό βραβείο που προσφέρεται και ένα που αύξησε το συνολικό βραβείο πάνω από 10.000 λίβρες. Οι ντόπιοι κυνηγοί χρησιμοποιούσαν δηλητήριο και έθεταν παγίδες για να παγιδεύσουν το θηρίο. Μερικοί χρησιμοποιούσαν εκπαιδευμένα κυνηγόσκυλα. Ο βασιλιάς έστειλε τον αντιπλή αρχό το Φρανσουά Αντουάν τον Ιούνιο του 1765, ο οποίος φαινομενικά είχε καλύτερη τύχη. Ο Αντουάν πυροβόλησε ένα γκρίζο λύκο που μερικοί αυτόπτες μάρτυρες και επιζώντες αναγνώρισαν ως το δράστη. Το έδεσαν και το έστειλαν στις Βερσαλίες για να το δείξουν, όπου οι θεατές απογοητεύτηκαν.
Το τεράστιο κτήνος δεν ήταν τίποτα περισσότερο από ένα λύκο μέσου μεγέθους. Ωστόσο, ολόκληρη η αγέλη των λύκων σκοτώθηκε ως μέσο προφύλαξης, αλλά οι θάνατοι θα αποδειχθούν μάταιοι. Περισσότερες επιθέσεις ακολούθησαν λιγότερο από 3 μήνες μετά τη θριαμβευτική δολοφονία του Αντουάν και ο πανικός άρχισε πάλι. Περισσότεροι κυνηγοί πήγαν σε επιδρομές με αναφορές για πάνω από 2.000 λύκους που σφαγιάστηκαν. Το κτήνος απέφυγε την αιχμαλωσία καθώς ακροτηριασμένα πτώματα εμφανίζονταν στις άκρες του δάσους για άλλα 2 χρόνια. Το κτήνος παρέμεινε αόρατο μέχρι τον Ιούνιο του 1767, όταν ένας ντόπιος κυνηγός από το Ζεβοντάν με το όνομα Ζαν Τσάστελ πυροβόλησε και σκότωσε το κτήνος. Πολλοί σκοπευτές και άλλοι έμπειροι επιβεβαίωσαν ότι το πλάσμα που παρουσίασε ο Τσάστελ ήταν διαφορετικό από οτιδήποτε είχαν δει ποτέ. Ήταν γνωστό για το τερατώδες κεφάλι του και το ασυνήθιστα ευέλικτο σκελετό του. Λέγεται ότι ζύγιζε περίπου 40 κιλά και είχε επίσης μια μεμβράνη που εκτεινόταν πάνω από τα μάτια του, πράγμα που θα μπορούσε να εξηγήσει το λαμπερό βλέμμα που ανέφεραν μερικοί αυτόπτες μάρτυρες. Ο θάνατος του θηρίου γιορτάστηκε από τους ανθρώπους του Ζεβοντάν. Το πτώμα του φέρεται να μεταφέρθηκε σε ένα χωριό της περιοχής και να εκτίθηκε στο κοινό. Αυτή ήταν μια σημαντική στιγμή καθώς ο λαός του Ζεβοντάν είχε περάσει χρόνια ζώντας στο τρόμο. Ήθελε να αποδείξει ότι ο εφιάλτης είχε τελικά τελειώσει. Κατά τη διάρκεια της τριετούς οργής μεταξύ του 1764 και του 1767, πάνω από 100 θάνατοι αποδόθηκαν στο θηρίο. Αλλά τι ήταν το κτήνος του Ζεβοντάν? Ο Dr. Boulanger, ένας τοπικός χειρούργος, είχε την αποστολή να εκτελέσει την αυτοψία. Μετά την εξέταση του πτώματος παρατήρησε ότι το πλάσμα ήταν σαν λύκος, αλλά πολύ μεγαλύτερο από ένα τυπικό λύκο. Είχε ισχυρά σαγόνια με κοφτερά τραχιά δόντια, γούνα κοκκινοκαφέ χρώματος και μεγάλα κίτρινα μάτια. Το περιεχόμενο του στομάχου του θηρίου αποκάλυψε τα υπολείμματα του τελευταίου ανθρώπινου θύματος. Παρά τη λεπτομερή εξέταση, ο Μπούλαγκερ απέτυχε να δώσει ένα οριστικό συμπέρασμα για το ακριβές είδος του θηρίου. Αυτή η ασάφεια τροφοδότησε περαιτέρω εικασίες. Οι εικασίες και οι φήμες συνεχίστηκαν. Κάποιοι λένε ότι δεν ήταν ένας λύκος, αλλά πολλοί λύκοι λυκάνθρωποι. Υπήρχαν φήμες ότι ο Τσάστελ χρησιμοποίησε μια σημαίνια σφαίρα για να σκοτώσει το κτήνος του Ζεβοντάν, το οποίο μόνο πρόσθεσε μυστήριο. Όταν άρχισαν οι επιθέσεις, κάποιοι ισχυρίστηκαν ότι το κτήνος ήταν ήενα. Ήταν γνωστό ότι ήταν μοναχική, αρπακτική και πιο δυνατή από ένα λύκο. Μια άλλη θεωρία ήταν ότι το θηρίο ήταν λιοντάρι ή τίγρης. Εμφανίζεται σε δημοφιλείς σειρές λυκανθρώπων όπως το Teen Wolf. Το 2001 η ταινία «Η αδερφότητα των λύκων» συνδύασε 2 θεωρίες. Το κτήνος σε αυτή τη ταινία είναι ένα λιοντάρι που φοράει μεταλλική πανοπλία. Είναι ακόμα ένα από τα πιο διάσημα κρυπτοειδή του κόσμου και όλα αυτά γίνονται λόγω της έλλειψης πιστικών στοιχείων. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι οι άνθρωποι δέχονταν επίθεση και σκοτώνονταν από κάτι στη Γαλλία του 18ου αιώνα. Ό,τι και αν ήταν στο δάσος του Ζεβοντάν ήταν αληθινό. Επιτέθηκε, σκότωσε και στοιχιώνει μια ολόκληρη περιοχή και πολύ μετά τη τελευταία του ανάσα. Η ιστορία του θηρίου ακόμα αρνείται να πεθάνει. Ίσως να μην μάθουμε ποτέ τελικά τη τελική ταυτότητα του κτήνους του Ζεβοντάν και ίσως αυτό να είναι εντάξει. Μερικά άλλοι τα μυστήρια έχουν σκοπό να μας θυμίσουν πόσο εύκολο ο φόβος μπορεί να θολώσει τη γραμμή μεταξύ πραγματικότητας και μύθου. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Τι πιστεύετε ότι ήταν το κτήνος? Αν σας αρέσει το βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.